Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Αγγελάκο για την εμπεριστατωμένη και κριτική θεώρηση του νέου αναλυτικού προγράμματος και την κέρια τοποθέτησή του για όλα τα ζητήματα που το αφορούν και να προχωρήσουμε στον τρίτο ομιλητή, τον κύριο Πρίκα, τον κύριο Θανάσιο Πρίκα, δόκτορα φυσικής και καθηγητή στη μέση εκπαίδευση. Θα ήθελα να ευχαριστήσω το περιοδικό Νέα Παιδεία και τις εκδόσεις Ζήτη για την ευκαιρία που μου δίνουν να μεταφέρω ένα μέρος των προβληματισμών και απόψεών μου, κοινών σε μεγάλο βαθμό πιστεύω στην κοινότητα των εκπαιδευτικών της μέσης εκπαιδεύσεως στην παρούσα εκδήλωση. Οι ερευνητικές εργασίες σε κάθε στάδιο της εκπαιδευτικής πορείας των καθηγητών μέσης εκπαίδευσης, ειδικότερα όμως των εκπαιδευτικών των φυσικών επιστημών, αποτελούν έναν σχετικά οικείο χώρο από τα πρώτα έτη των σπουδών έως τις εργασίες για την απόκτηση διδακτορικού τίτλου. Αποτελεί λοιπόν ένα τολμηρό και καταρχήν τουλάχιστον φέρελπι βήμα της πολιτείας η εισαγωγή των ερευνητικών εργασιών και στη μέση εκπαίδευση. Λέω καταρχήν διότι επιδιώκοντας εν μέρει να μεταφέρω και ανεπίσημους πλην υπαρκτούς, εύλογους και εύκολα καταγράψιμους προβληματισμούς της κοινότητας της μέσης εκπαίδευσης, πέρα από τους προσωπικούς μου προβληματισμούς, νομίζω ότι υπάρχουν αρκετές ακόμη προϋποθέσεις να υλοποιηθούν πριν οι ερευνητικές εργασίες κατακυρωθούν ως ένα ευδόκιμο τμήμα των διδακτικών διεργασιών στη μέση εκπαίδευση. Οι δάσκαλοι των φυσικών επιστημών έχουν μια κάποια ειδική πείρα στην εκπόνηση ερευνητικών εργασιών. Το ίδιο το σώμα της επιστήμης αποτελεί μια συνεκτική διαδοχή και διαπλοκή ερευνητικών πονημάτων και οπωσδήποτε πονημάτων τα οποία είναι σε διαρκή αναφορά προς το διερευνόμενο φυσικό πρόβλημα και σε διαρκή σχέση συνέχειας, επικοδόμησης ή και αντίστοιξης σε περιόδους αλλαγών στον χώρο των φυσικών επιστημών με άλλα επιστημονικά πονήματα. Είναι λοιπόν ιδιαίτερα σημαντικό να καταστήσουμε τα παιδιά κοινωνούς της επιστημονικής πράξης και της επαφής με το φυσικό κόσμο ή το εργαστήριο και της δεδομένης συνεργατικής πρακτικής της επιστήμης. Και θα ήταν ευχής έργο η ερμηνεία, όχι μόνο η τρέχουσα, αλλά και κάθε επόμενη του αναλυτικού προγράμματος, να επιτρέψει την ενασχόληση με θέματα που θεωρείται ότι εκφεύγουν από την παραδοσιακή έκθεση των φυσικών επιστημών στην πρώτη τάξη του Λυκείου, κινήσεις, δυνάμεις και όλα τα υπόλοιπα. Υπάρχουν ζητήματα πολύ περισσότερο ενδιαφέροντα για τους μαθητές και τα οποία θα μπορούσαν να είναι και πολύ περισσότερο ενδιαφέροντα και για τους διδάσκοντες. Παράδειγμα, ζητήματα από την περιοχή της αστρονομίας, που μπορούν να φτάσουν μέχρι στην αναγνώριση των αστέρων, έστω και αν τους παρατηρήσουμε υπό συνθήκες αθηναϊκού τύπου με νέφος και μικροσωματίδια, ζητήματα από την περιοχή της παρατήρησης, καταγραφής και μελέτης του κλίματος, καταγραφής και αναγνώρισης των ατμοσφαιρικών φαινομένων, τα οποία ατμοσφαιρικά φαινόμενα σε νεότερες γενιές είναι παντελώς άγνωστα, ούτε καν εμπειρικά γνωστά. Θέματα που έχουν να κάνουν με την εφαρμογή της χημικής ή της βιολογικής επιστήμης στην καθημερινότητά μας, στη διατροφή μας, στην υγεία μας, στα προϊόντα που χρησιμοποιούμε. Θέματα από τη μελέτη της γεωλογίας. Μπορούμε να επιτύχουμε ώστε οι μαθητές μας να αναγνωρίζουν βασικές και απλές υπέργειες γεωλογικές δομές, να κατανοούν τις διεργασίες που οδηγούν στη δημιουργία τους. Μπορούμε να τους στρέψουμε στην ενασχόληση με τον ανθρώπινο οργανισμό, στην παρατήρηση και μελέτη συγκεκριμένων έμβιων όντων και λειτουργιών τους, ειδικά για παιδιά που μεγαλώνουν σε περιβάλλοντα αμιγώς αστικά, η επαφή με ορυκτά ή γεωλογικές δομές, έστω και η αναγνώριση αστερισμών στον ουρανό, έστω και η καλλιέργεια κάποιων λίγων φυτών σε γλάστρες ή η παρατήρηση μικροοργανισμών στο μικροσκόπιο, στο πλαίσιο τέτοιων ερευνητικών εργασιών, μπορούν να έχουν ιδιαίτερα σημαντικά ωφέλη και να χαλιβδώσουν κυριολεκτικά τη σχέση των μαθητών, όχι μόνο με κάποιες φυσικές επιστήμες, αλλά πρώτιστα με το σχολείο. Και προφανώς η τελευταία παρατήρηση δεν αφορά μόνο τις επιστημονικές εργασίες των φυσικών επιστημών. Το να κάνουμε μερικές διδακτικές μαθησιακές διαδικασίες περισσότερο ενδιαφέρουσες, το να εμπνεύσουμε, μια ιδιαίτερα παραδοσιακή λέξη, αλλά κατά την άποψή μου πάντα χρήσιμη, να τονώσουμε ή να αναδείξουμε και επεκτείνουμε ενδιαφέροντα, μπορεί να οδηγήσει σε μια καινούργια σχέση του μαθητή με το σχολείο. Μια καινούργια σχέση απαραίτητη για τους δύσκολους καιρούς τους οποίους διέρχεται και τους ακόμη δυσκολότερους, τους οποίους ενδεχομένως διέλθει το σχολείο. Δεν θα πρέπει βέβαια εδώ να θεωρήσουμε ότι έχουμε ήδη διανύσει το μεγαλύτερο μέρος μιας βασιλικής οδού για το ιδανικό σχολείο. Απλώς έχουμε βρει έναν καλό δρόμο που θυμίζει λίγο κάποια βασιλική οδό. Καθώς η τόνωση των ενδιαφερόντων και η ουσιαστική αναδόμηση της σχέσης των μαθητών με το σχολείο παρουσιάζει δυσκολίες και προβλήματα και στο αν θέλουμε και στο αν μπορούμε να εντάξουμε μία σειρά μαθητικών ενδιαφερόντων στη μαθησιακή διαδικασία.
Μπορούμε πάντως συνολικά να ενισχύσουμε και γιατί όχι και να βοηθήσουμε τέχνη-έντος να στραφούν τα ενδιαφέροντα των μαθητών μας σε περιοχές του φυσικού κόσμου, μέχρι τώρα σχετικά παραγωνισμένες από τη ηλικιακή φυσική, και θα προσέθετα και κατά ανάγκη παραγωνισμένες σε αρκετές περιπτώσεις, γιατί δεν είναι εφικτό ή σκόπιμο να διδαχθούμε τα πάντα. Μπορούμε επίσης να αξιοποιήσουμε το παραδοσιακό εργαστήριο των φυσικών επιστημών και θέματα τα οποία είναι ιδιαίτερα κοντά στη διδακτέα ύλη. Προϋπόθεση βέβαια ότι η ερευνητική εργασία δεν θα καταστεί μέρος διδακτέας ύλης φυσικών ή άλλων επιστημών. Και τούτο διότι δεν θα είναι ιδιαίτερα αποτελεσματικός ένας τέτοιος ρόλος για την ερευνητική εργασία, αφού θα την καταστήσει οργανικό κομμάτι της έως τούτε διδακτέας ύλης, που ξέρουμε ότι δεν είναι για λόγους άσχετους με τη συζήτηση του παρόντος ιδιαίτερα θελκτική για τους μαθητές. Αλλά ακόμη και αν είναι ιδιαίτερα θελκτική, υποθέτω εύλογα ότι οι ερευνητικές εργασίες φιλοδοξούν να καταστούν ακόμα θελκτικότερες. Επέκταση της διδακτέας ύλης ή σύνδεσή της με άλλες περιοχές της φυσικής και κοινωνικής πραγματικότητας και καθημερινότητας. Η ίδια θεματική της προσέγγιση επιτρέπεται, κατά τη γνώμη μου, να αποτελούν οι ερευνητικές εργασίες. Δεν είναι όμως το βέλτιστο ιδανικά να καταστούν οργανικό και αναπόσπαστο τμήμα αυτής της ύλης. Η αξιοποίηση του παραδοσιακού εργαστηρίου ενέχει μερικούς κινδύνους υπαρκτούς και σε πειράματα επιδείξεων. Η ηλεκτρονική, για παράδειγμα, διαμεσολάβηση για τη μέτρηση του χώρου ή της απόστασης ή του χρόνου, κοινότατων και εμπειρικά γνωστών με άλλα λόγια φυσικών μεγεθών, μάλλον θα τείνει να απομακρύνει τα παιδιά και εμάς τους ίδιους από την εποπτεία μιας πραγματικότητας που μπορούμε να την αποκτήσουμε άμεσα. Προτιμότερο είναι την πολυπλοκότητα των μετρητικών συσκευών να την αντικαταστήσουμε με άμεσες μετρήσεις που θα οξύνουν τις ικανότητες των εμπλεκομένων ως παρατηρητών και πειραματιστών. Προτιμότερο είναι επίσης την πολυπλοκότητα των προς πειραματική τεκμηρίωση φυσικών θεωριών να την ελέγχουμε πολύ πιο αναλυτικά και διεξοδικά πιο πριν. Έχουν αναπτυχθεί κάποιες απόψεις ότι μπορούμε να διδάξουμε τα πάντα ακόμη και από τις μικρότερες τάξεις, ιδίως με μεθόδους ερευνητικές ανακαλυπτικές στο πλαίσιο ερευνητικών προγραμμάτων. Η απολύτως ταπεινή και περιορισμένη προσωπική μου αντίληψη μου υπαγορεύει ότι δεν μπορούμε. Δεν μπορούμε όχι τόσο να διδάξουμε, αλλά κυρίως να οδηγήσουμε μαθητές με πειραματικές μεθόδους στην ανακάλυψη έφνης όλων των εξισώσεων του Μάξουελ, για τη διατύπωση των οποίων χρειάστηκαν πάμπολες δεκαετίες σκέψης και μάλιστα συντονισμένης από μια ιδιαίτερα ευρεία επιστημονική κοινότητα. Αναγκαστικά δεν μπορεί όλη η γνώση να μεταφερθεί με ανακαλυπτικές ή διερευνητικές μεθόδους και πάλι με βάση την περιορισμένη δική μου αντίληψη. Ανεξάρτητα από αυτά τα θεωρητικά, νομίζω ότι πρέπει οι εκπαιδευτικοί του κλάδου των φυσικών επιστημών, ειδικότερα φυσικοί, και ακόμη πιο εξειδικευμένα όσοι έχουν παρακολουθήσει μαθήματα ή έχουν κάποια εξειδίκευση στη θεωρητική φυσική, να περιορίσουν τις βλέψεις σε μία έφοδο στο παν. Τις βλέψεις δηλαδή να οδηγήσουμε τους μαθητές μας να ανακαλύψουν κάτι λίγο λιγότερο από όσα έχουμε εμείς οι ίδιοι ανακαλύψει στο πλαίσιο της πανεπιστημιακής ή μεταπτυχιακής μας ζωής. Όντως, προγραμματικά η επιστήμη της φυσικής και ειδικότερα κάποιων κομματιών θεωρητικής φυσικής έχουν ως στόχευση αυτή την άλωση του παντός, αυτή τη συμπερίληψη του σύμπαντος σε μερικές εξισώσεις. Ωστόσο, δεν μπορεί αυτούσιο το επιστημονικό πρόγραμμα να το μεταφέρουμε σε μικρογραφία σε συνθήκες μέσης εκπαίδευσης. Καλή είναι η προοπτική της φθήνουσας καθοδήγησης, όποια μορφή και αν έχει αυτή η καθοδήγηση για την εκπόνηση μιας ερευνητικής εργασίας. Καλή είναι η προοπτική της μετεξέλιξης του μαθητή σε μικρό επιστήμονα. Ωστόσο, υπάρχει και η άποψη, την οποία θέλω να εκθέσω και όχι μόνο επειδή σε μεγάλο βαθμό την ενστερνίζομαι, ότι το φωτόνιο έφνης ή το άτομο δεν μπορούν να τα ανακαλύψουν οι μαθητές, πολύ δε περισσότερο δεν μπορούν να τα ανακαλύψουν σε περιβάλλον ήδη ασθενούς και σύν το χρόνο μειούμενης καθοδήγησης. Μην ξεχνάμε ότι ειδικά για το δεύτερο, το άτομο, χρειάστηκε η ανθρωπότητα να διανύσει μια υπερδυσχυλιετή πορεία από τους ατομικούς φιλοσόφους της αρχαίας Ελλάδας και τους ατόμους τους, μέχρι το 1905 και τον Αϊνστάιν, οπότε μάλλον φάνηκε ότι το άτομο αποτελεί μια αναντήρητη πραγματικότητα. Δεν θα πρέπει λοιπόν ο εκπαιδευτικός, κατά την άποψή μου, να παραμείνει σε μια γραμμή απαρασάλευτα διερευνητικής προσέγγισης της μαθησιακής διαδικασίας και αναφέρομαι κύρια στον εκπαιδευτικό των φυσικών επιστημών. Ούτε τις ιδιότητες του τελευταίου αστέρα στο σύμπαν ή του πιο απομακρυσμένου ημιαστέρα, ούτε το εσωτερικό της γης και το τι γίνεται 6.000 χιλιόμετρα ακριβώς κάτω από τα πόδια μας, ούτε τι γίνεται περίπου 12.800 χιλιόμετρα κάτω από τα πόδια μας στα βάθη κάποιας ωκεάνιας πεδιάδας, ούτε τι συμβαίνει σε έναν εγκέφαλο με κάποια ασθένεια, ούτε πώς είναι το εσωτερικό του μάρσιπου του Αυστραλιανού κοάλα, μπορούμε να περιμένουμε να ανακαλύψουν έστω και με κάποια καθοδήγηση οι μαθητές μας.
εκτός αν ως ανακαλυπτική προσέγγιση της έννοιας του ατόμου ή του φωτονίου ή όλων των προηγούμενων θεωρούμε την περιδιάβαση σε έναν αριθμό εικόνων από το μικροσκόπιο ιονικού πεδίου για το άτομο ή από το διαδίκτυο γενικώς, κάποιων εικόνων οι οποίες παριστάνουν ιδέες μας για το άτομο και το φωτόνιο, που και παραπλανητικές είναι και στην πραγματικότητα δεν μας λένε πώς ακριβώς αυτά συμπεριφέρονται. Νομίζω ότι μια τέτοια προσέγγιση των ενιών δεν έχει κάποιον ουσιαστικά ανακαλυπτικό χαρακτήρα. Ορθώς εκτοπίστηκε η αφήγηση από τον κεντρικό ρόλο που είχε στις διδακτικές διεργασίες του παραδοσιακού σχολείου και ορθώς προγραμματικά τείνει να αντικατασταθεί από τη διερευνητική μάθηση. Ορθώς και ο εκπαιδευτικός απεκδίθηκε του μονότροπα αφηγηματικού του ρόλου δηλαδή που επέβαλε από καθέδρας να παραδίδει μόνο και τίποτα άλλο και προγραμματικά εντάσσεται σε ένα ρόλο καθοδηγητή. Ωστόσο, ο ρόλος του καθοδηγητή, κατά τη γνώμη μου, περιλαμβάνει και το ρόλο του αφηγητή, όπου αυτό είναι αναγκαίο, και ανέφερα προηγουμένως περιπτώσεις και θα μπορούσα να παραθέσω ακόμη περισσότερες, όπου μια διερευνητική διαδικασία καθοδηγούμενη όσοδήποτε στενά, τόσο στενά που να μην υπονομευτεί ο διερευνητικός χαρακτήρας της, δεν θα απέδιδε κανένα αποτέλεσμα. Για να παραφράσω λοιπόν τον κοραϊκό αφορισμό για τη γλώσσα, μήτε τύραννη της αφήγησης, μήτε δούλη της απολύτως ακαθοδήγητης αναζήτησής της. Ενδείκνυται επίσης διαθεματικές προσεγγίσεις στα ερευνητικά προγράμματα στο πλαίσιο των φυσικών επιστημών. Πλειάδα θεμάτων όπως από τις επιστήμες του περιβάλλοντος μπορούν να αντιμετωπιστούν διαθεματικά, άλλα θέματα όπως ιστορίας, φιλοσοφίας, λογικής και γλώσσας των επιστημών χρειάζονται τη συνεργασία εκπαιδευτικών από διαφορετικούς κλάδους. Να επισημάνουμε εδώ πέρα ότι όσα έχουμε πει για τις δυσκολίες προσέγγισης συγκεκριμένων περιοχών των φυσικών επιστημών, της φυσικής ίσως περισσότερο, ισχύουν και για την ανάπτυξη περιοχών της φιλοσοφίας σε μαθητικά ερευνητικά προγράμματα. Να επισημάνουμε επίσης σε ό,τι αφορά την ιστορία της επιστήμης ότι πρέπει οι εκπαιδευτικοί συντονιστές των ερευνητικών εργασιών να εμφορούνται από ένα πνεύμα φιλοσοφικού πλουραλισμού. Κατά την άποψή μου, δεν θα πρέπει να διοργανώσουμε ένα ερευνητικό πρόγραμμα το οποίο να αποτελεί αποκλειστικά διδασκαλία του Κουν ή αποκλειστικά διδασκαλία του Φαγεράμπεντ ή αποκλειστικά διδασκαλία του Πόπερ, ακόμα και αν η λέξη διδασκαλία σημαίνει στην πράξη την ιστοριοδηφική αναζήτηση τεκμηρίων προς επίρρωση των θέσεων του Φαγεράμπεντ ή του Κουν. Καλός ο ιστορικός σχετικισμός, αλλά έχει και τα όρια του. Όπως επίσης θα πρέπει να μην διοργανώνουμε ένα ερευνητικό πρόγραμμα που να αποτελεί αποκλειστικά κήρυγμα αφελούς ρεαλισμού και απλοϊκού θετικισμού. Κατά την άποψή μου, εάν ο κίνδυνος της φιλοσοφικής είτε ιδεολογικής μονομέρειας είναι υπαρκτός σε κοινωνούς ανθρωπιστικών επιστημών, είναι περισσότερο σοβαρός σε επιστήμονες των θετικών επιστημών, καθότι είναι κατά τεκμήριο λιγότερο κατηρτισμένοι φιλοσοφικά, και ας μην το παραδεχόμαστε, εν συγκρίση προς τους συναδέλφους των ανθρωπιστικών. Σε μια εποχή επίσης που κυριαρχεί, θα μου επιτρέψετε μια προσωπική κρίση, μια μάλλον σκοταδιστική επιστροφή σε διάφορες μαγκανίες, θεραπείες δια πάσα νόσο, αγγέλματα για υπερχόμενη καταστροφή του κόσμου και άλλα καλούμενα υπερφυσικά, μεταφυσικά κλπ., με τα ανωτέρω να διαφημίζονται από τα ηλεκτρονικά μέσα ενημέρωσης, η αποκατάσταση του ερευνητικού χαρακτήρα της επιστήμης θα μπορούσε να την καταστήσει ένα ισχυρό εργαλείο για την επαναφορά του εν μέρει χαμένου ορθολογισμού. Διότι ο πρωτεύων ρόλος της επιστήμης είναι ο ερευνητικός. Είναι ο ρόλος που μας επιτρέπει όχι μόνο να περιγράφουμε και να προβλέπουμε την δεδομένη φυσική πραγματικότητα την οποία έχουμε πολλάκις εξετάσει, αλλά να αντιμετωπίζουμε ερευνητικά κάθε πρόταση, είτε αναφέρεται στη δεδομένη πραγματικότητα, είτε σε οποιαδήποτε άλλη πιθανή ή απίθανη φυσική ή κοινωνική. Και αυτό τον ερευνητικό ρόλο των φυσικών επιστημών μπορούν ουσιαστικότερα και αποτελεσματικότερα και να ενσθενιστούν και να εφαρμόσουν οι μαθητές κατά τη διαδικασία της ερευνητικής εργασίας. Μπορούν με άλλα λόγια καταρχήν οι φυσικές επιστήμες να μας καταστήσουν ικανότερους στην κρίση και στην αντίληψη πολίτες, ωστόσο αυτός ο παιδευτικός τους ρόλος υλοποιείται ακόμα καλύτερα όταν κοινωνούμε ένα μέρος της ουσίας της επιστήμης που είναι η έρευνα. Καταρχήν, δεν είναι κακό να έχουν ισχυρά βιβλιογραφικό χαρακτήρα κάποιες έρευνες μαθητών και δεν μπορούμε βέβαια να απαιτήσουμε μέχρι κεραίας πρωτοτυπία από τις ερευνητικές εργασίες των μαθητών, με τον τρόπο που απαιτούμε αυτή την πρωτοτυπία από μεταπτυχιακές έρευνες που καταλήγουν αν και όποτε σε δημοσίευση σε αναγνωρισμένο διεθνές περιοδικό. Ωστόσο, ο βιβλιογραφικός χαρακτήρας δεν θα πρέπει να αναιρέσει την προγραμματική ανάδειξη του διερευνητικού ρόλου της ερευνητικής εργασίας. Δεν θα πρέπει με άλλα λόγια να καταλήξουμε σε εργασίες οι οποίες θα αποτελούν μια ατέλειωτη σειραφή παρατιθέμενων πληροφοριών με κριτήριο αξιολογικής διαφοροποίησης των εργασιών
τον αριθμό των διαφορετικών πηγών και τη διαμέρισμά τους. Το αν έκοψαν δηλαδή οι μαθητές σε μικρά κομματάκια και μετά συνέραψαν κάποιες πηγές, οπότε η εργασία θα θεωρηθεί καλύτερη, ή αν παρέθεσαν αυτούς σε μεγάλα κομμάτια χωρίς επεξεργασία, οπότε η εργασία θα θεωρηθεί λιγότερο καλή. Ιδιαίτερα μάλιστα όταν η πηγή των πληροφοριών αυτών είναι το διαδίκτυο με τις ευκολίες που παρέχει για την αντιγραφή. Σε κάθε περίπτωση πάντως, όποια εργαλεία έρευνας και αν χρησιμοποιήσουμε για να βοηθήσουμε τους μαθητές να εκπονήσουν μια εργασία, θα πρέπει να αποφύγουμε μια ομάδα πιθανών συγχύσεων για την έρευνα. Θα πρέπει να καταστεί σαφές ότι η έρευνα δεν είναι μια ατέρμονη σειραφή πληροφοριών από το διαδίκτυο ή από όποιες άλλες πηγές, τουλάχιστον στον χώρο των φυσικών επιστημών. Φυσικά και η πρωτοτυπία είναι πολύ δύσκολο σε αυτά τα επιστημονικά πεδία να επιτευχθεί, ωστόσο δεν θα πρέπει να παράξουμε μια γενιά δόκιμων επιστημόνων, φοιτητών αργότερα, οι οποίοι θα έχουν μια τελείως στρεβλή εικόνα για την έρευνα, μια εικόνα ανιαρής όσοδήποτε έντεχνης και εμπεριστατωμένης κι αν είναι αναπαραγωγής δημοσιευμένων πληροφοριών. Γενικότερα πρέπει να είμαστε ιδιαίτερα προσεκτικοί στην κοινωνία των μαθητών με την ερευνητική διαδικασία. Οποιαδήποτε στρέβλωση σε αυτή την επαφή των μαθητών θα δώσει μια στρεβλή εικόνα για την έρευνα, πιθανότατα δεν αποτρέψει κάποιους μαθητές να κατευθυνθούν σε αυτή, περισσότερο εκείνους που την έχουν περιβάλει την έρευνα με το φωτοστέφανο της πρωτοτυπίας και της σημαντικότητας. Κάθε εκφυλισμός ή όποια προβλήματα αντιμετωπίσει αυτή η διαδικασία θα οδηγήσει σε μάλλον αντίθετα από τα επιδιωκόμενα αποτελέσματα στη συμμετοχή των μαθητών σε μελλοντικά ερευνητικά προγράμματα. Ένα σημείο στο οποίο ιδιαίτερα οι των φυσικών επιστημών εκπαιδευτικοί θα αντιμετωπίσουμε αρκετές δυσκολίες είναι ο ιδιαίτερα μεγάλος αριθμός μαθητών που καλούνται να ερευνήσουν ένα θέμα. 16 με 20 μαθητές με βάση τις οδηγίες και εντολές του Υπουργείου Παιδείας. Αντιλαμβανόμαστε ότι η καιρή είναι ιδιαίτερα δύσκολη και ότι δίδει χρημάτων και άνευ τούτων ουδέν έστι γενέστε των δεόντων και ότι τελικά όταν δεν υπάρχουν τα χρειαζόμενα, δηλαδή τα δέοντα, βολευόμαστε με τα βρισκούμενα. Ωστόσο, τις συνέπειες της πενιχρότητος των ευρισκομένων καλείται και πάλι να διαχειριστεί ο εκπαιδευτικός της μέσης εκπαίδευσης και θα μου επιτραπεί εδώ να πω ότι δεν επαρκεί η επισήμανση του ρόλου και της σημασίας και της προσφοράς του εκπαιδευτικού. Ουδόλως αρκεί και ουδόλως κάτι τέτοιο μπορεί να προσφέρει κάτι ουσιαστικό, μια ουσιαστική απάντηση στο παραπάνω 16 με 20 για τις ομάδες των μαθητών. Ομάδες των 10 ή και των 6 ατόμων, πόσο μάλλον των 16 ή των 20, είναι η σπάνια εξαίρεση στον χώρο της επιστημονικής έρευνας των φυσικών επιστημών, οπωσδήποτε δεν θα αποδειχθούν ιδιαίτερα δύσκολα στο να τις διαχειριστούμε και ιδιαίτερα αναποτελεσματικές, διότι αν είναι δύσκολο 10 ενήλικοι και δοκιμασμένοι επιστήμονες να συνεργαστούν, είναι έτη πλέον δυσκολότερο 10 μαθητές να υλοποιήσουν μια τέτοια συνεργασία. Ως μόνη λύση φυσικά προκύπτει το θέμα το οποίο επιλέγει ο εκπαιδευτικός να μπορεί να κατατμηθεί σε επιμέρους κεφάλαια προκειμένου να λειτουργήσουν ομάδες των 3-4 ατόμων ως πλέον λειτουργικές τουλάχιστον σε πλαίσια φυσικών επιστημών. Είναι ευθύνη λοιπόν του επιβλέποντος της εργασίας εκπαιδευτικού να προτείνει τέτοια θέματα που θα επιδέχονται αυτής της κατάτμισης. Και πάλι πάντως οι δυσκολίες παραμένουν. Τα υποπρογράμματα κάθε μεγαλύτερου προγράμματος δεν είναι ανεξάρτητα το ένα από το άλλο. Πολλά είναι τα ωφέλη από μια τέτοια εκτεταμένη στο πλαίσιο των 20 ατόμων ερευνητική αλληλεπίδραση, αλλά οι δυσκολίες είναι υπαρκτές. Μια τελευταία απόδειξη ότι οι δυσκολίες είναι υπαρκτές και μεγάλες, ότι και σε πανεπιστημιακούς χώρους, αν μη ιδιαίτερα σε αυτούς, η εκπόνηση ερευνητικών προγραμμάτων με τη συνεργασία τόσων ανθρώπων υλοποιείται σε πάρα πολύ μικρό ποσοστό. Ένα άλλο ζήτημα μέγιστο αφορά την κατάρτιση των εκπαιδευτικών. Δεν επαρκεί η κατάρτιση από το πανεπιστήμιο. Και δεν ασκηθήκαμε στα πανεπιστήμια αρκετά ούτε στην ερευνητική εργασία και την εκπόνησή της, ούτε πολύ περισσότερο στην εφαρμογή και μεταλαμπάδευσή της, άλλη μια παραδοσιακή λέξη και αυτή την οποία προσωπικά αγαπώ, σε νέα παιδιά. Αν υπάρχει κάποιος δρόμος για να διανυθεί από την κατάρτιση στις φυσικές επιστήμες μέχρι τη διδασκαλία τους, αν δηλαδή δεν θεωρούμε και καλώς δεν θεωρούμε αυτονόητο ότι ο καλός φυσικός θα είναι και καλός δάσκαλος της φυσικής, αν παίρνουμε στα σοβαρά τις διατυπώσεις της σύγχρονης βιβλιογραφίας ότι υπάρχουν ως διακριτά πολιτισμικά μορφώματα η επιστήμη των επιστημόνων, η επιστήμη των μαθητών πριν το σχολείο, με όλο το φόρτο των εναλλακτικών τους ιδεών, και η επιστήμη των μαθητών μετά το σχολείο, ανάμεσα σε άλλα τέτοια πολιτισμικά μορφώματα, υπάρχει ακόμη πολύ περισσότερος δρόμος, ο οποίος καθόλου δεν έχει διανυθεί από το παρόν πανεπιστήμιο, από την έρευνα ή τη μετοχή με κάποια ιδιότητα σε ερευνητικές εργασίες, μέχρι την οργάνωση τέτοιων ερευνητικών εργασιών. Τεράστιος δρόμος, τον οποίο πεζεί καλείται να διανύσει ο εκπαιδευτικός σήμερα.
ούτε τα εργαστήρια, ούτε η μονήρης και η ιδιαίτερα ανταγωνιστική δουλειά των μεταπτυχιακών ή πτυχιακών εργασιών, οι οποίες εν τέλει δεν είναι και κοινό κτήμα όλων των πτυχιούχων σχολών φυσικών επιστημών, επαρκούν για το ρόλο του εκπαιδευτικού συντονιστή της ερευνητικής ομάδας. Είναι ελαφρά οξύμορο όταν το δίκτυο υψηλής τάσης, το πανεπιστήμιο, μπορεί να κουβαλήσει κάποια λίγα ελάχιστα βολτ και χωρίς σταθερή τάση, δηλαδή όταν είναι μοναχική και ανταγωνιστική η δουλειά στο πανεπιστήμιο, εμείς να θέλουμε να συνδέσουμε τις πλέον ευαίσθητες συσκευές σε αυτό το δίκτυο, να θέλουμε δηλαδή να φέρουμε το βέλτιστο και το ιδανικό της επιστημονικής έρευνας στη μέση εκπαίδευση και στις ευαίσθητες ηλικίες των μαθητών αυτής. Ευαίσθητες όχι μόνο συναισθηματικά και ψυχολογικά, με όλα τα επακόλουθα που τούτο έχει στις δυνατότητες συνεργασίας, αλλά και γνωστικά. Φυσικά και από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, φυσικά και η ηλικία αυτή ίσως είναι η καλύτερη για να ξεκινήσουμε, αλλά το ότι καλό θα είναι να συμβεί κάτι τέτοιο δεν διασφαλίζει ότι το καλό αυτό θα συμβεί αυτοδικαίως. Προσωπικά θα πρότεινα την εντός του πανεπιστημίου μετατροπή του δόκιμου εκπαιδευτικού, πρώτον, σε ένα μικρό ή μεσαίο ή μεγαλύτερο ή όσο πιο μεγάλο γίνεται ερευνητή, και δεύτερον, τη διδασκαλία της οργάνωσης ερευνητικών προγραμμάτων. Η οικείωση προς τη μεθοδολογία της επιστήμης δεν μπορεί να ταυτίζεται με κάποια πρόχειρα εισαγωγικά δίωρα στα επαναλαμβανόμενα εργαστηριακά μαθήματα και δεν μπορεί η μεθοδολογία να εξαντλείται στην παράθεση στοιχείων από τη θεωρία σφαλμάτων τα οποία συνοδεύουν τις πειραματικές μετρήσεις. Παράθεση ιδιαίτερα γνωστή και βαρετή σε όλους τους αποφύτους των θετικών επιστημών. Επίσης, πρέπει από το ίδιο το Πανεπιστήμιο να ληφθεί μέριμνα για να καταστήσουμε το δόκιμο εκπαιδευτικό του σημερινό φοιτητή όχι μόνο μικρό ή μεσαίο ερευνητή, αλλά και ικανό και λαμπρό οργανωτή ερευνητικών προγραμμάτων. Δεν αρκεί νομίζω να έχει μια γενική ιδέα για το πώς οι πανεπιστημιακοί δάσκαλοι του οργανώνουν τέτοια προγράμματα, για να μετασχηματιστεί και ο ίδιος σε καθοδηγητή προγραμμάτων, στα οποία μάλιστα θα συμμετέχουν μαθητές. Θα ήθελα να ελπίσω στο μη εκφυλισμό και να ευχηθώ τη μη παρακμή του θεσμού των ερευνητικών εργασιών, εκφυλισμό που παρατηρήσαμε με πολλές πρωτοπόρες καινοτομίες, όπως ο σχολικός επαγγελματικός προσανατολισμός, ο οποίος εκφυλίστηκε βέβαια ίσως εκ των πραγμάτων, αφού τι να προσανατολίσεις και πώς να προσανατολιστείς εν μέση νυχτή και με τις σταθερές των πόλων του κοινωνικού σώματος να έχουν καταρρεύσει. Και βέβαια εξαρτάται από εμάς η επιτυχία του θεσμού αυτού, ωστόσο οι εκπαιδευτικοί σε αυτόν τον κόσμο ζούμε και εσκάτως καλούμαστε στην αντιμετώπιση όχι μόνο των προβλημάτων των εκ του κόσμου τούτου, αλλά και ιδιαίτερα απαιτητικών καινοτομιών. Θα ήθελα κλείνοντας να ευχαριστήσω και το ακροατήριο για την ανοχή του, κυρίως για την ιδιαίτερα κουραστική έκθεση κάποιων ενδεχομένως τεχνικών λεπτομεριών που έχουν σχέση με τις φυσικές επιστήμες. Ευχαριστώ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο Πρίκα για τις συγκεκριμένες προτάσεις του για την ένταξη των φυσικών επιστημών στην καθημερινότητά μας μέσα από τη μαθησιακή διαδικασία και κυρίως για την επισήμανσή του για τους πιθανούς κινδύνους στις ερευνητικές εργασίες με θέματα της φυσικές επιστήμες.